Λοιπόν, έχουμε μία έκτακτη είδηση και έχουμε στη γραμμή μας τον Βουλευτή της Ένωσης Κεντρών, τον κύριο Γιάννη Σαρίδη, ο οποίος πριν από λίγο μόλις έστειλε επιστολή παραίτησης από γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας. Κύριε Σαρίδη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Για ποιο λόγο λοιπόν στείλετε αυτή την επιστολή? Η απόφασή μου αυτή δεν είναι κάποια μορφή σε διαμαρτυρία, αλλά είναι ανάληψη μέρους της ευθύνης από εμένα, ναι, για το θλιβερό περιστατικό το οποίο έλαβε χώρα στην έκθεση Θεσσαλονίκης από τον κύριο Καβαβέλα, τον συνάδελφό μου. Είναι λοιπόν έτσι μια ανάληψη ευθύνης σαν γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας εκ μέρους μου. Mm-hmm. Η πόλη της Θεσσαλονίκης, η Ένωση Κεντρών, έχει περίπου τη μισή δύναμή της από ό,τι έχει πανελλαδικά. Θα έπρεπε κάποιος να αναλάβει την ευθύνη και στα πλαίσια αυτά την αναλαμβάνω εγώ. Μάλιστα, να θυμίσουμε το περιστατικό με τον κύριο Καβαδέλα ήταν ότι πήγε στη ΔΕΘ να περάσει με πρόσκληση εγγενείων, η οποία πρόσκληση είναι μόνο για τα εγγένεια. Ο κύριος Καβαδέλας συνέχισε χθες από το βήμα της Βουλής να προκαλεί με τις ίδιες ακριβώς δηλώσεις, απαράδεκτες δηλώσεις για την διοίκηση της ΔΕΘ και για την πόλη της Θεσσαλονίκης. Δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ εκτός από βουλευτής Θεσσαλονίκης είμαι και γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας. Έτσι λοιπόν αναλαμβάνω την ευθύνη, καθώς πιστεύω ότι αυτή την ευθύνη κάποιος πρέπει να την αναλάβει. Συγγνώμη, ρώτησα κάτι. Στο κόμμα δεν του τραβήξατε λίγο τα αυτιά του κυρίου Καβαδέλα να μην το συνεχίσει? Δεν καταλαβαίνετε ένα γελίο πραγματικά περιστατικό? Δεν μπορώ να σας πω για ποιον λόγο δεν υπάρχει αντίδραση από το κόμμα. Να ρωτήσω κάτι, γιατί όμως? Καθένας... του κυρίου Λεβέντη δεν του φάνηκε πολύ γελίο αυτό το περιστατικό, ότι δεν ήθελε να δώσει 7 ευρώ για να μπει στην έκθεση? Ο καθένας το αντιλαμβάνεται όπως νομίζει. Άρα διαφωνείτε και με τον πρόεδρο, έτσι? Εγώ, γιατί δεν μπορώ να σχολιάσω γιατί δεν υπήρχε αντίδραση από το κόμμα. Ναι, πάντως φαίνεται ότι διαφωνείτε με τον πρόεδρο, αυτό μου λέτε τώρα. Εμέσως, πολύ εμέσως. Εγώ διαφωνώ σαφώς, σαφέστατα, με τον κύριο Καβαδέλα, με την στάση του, με τις δηλώσεις του και με το ύφος του. Μιλήσατε μαζί του καθόλου? Για όνομα του Θεού, να μιλήσω εγώ με τον κύριο Καβαδέλα? Να του πω τι? Να του πείτε ότι αυτό που κάνει είναι λάθος και το παρατραβάει. Ακούστε να δείτε κάτι. Υπάρχουν δημαγωγίες και δημαγωγίες. Από τον Γιάννη το Σαρίδη δημαγωγικό λόγο δεν πρόκειται να ακούσετε. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Σαρίδη, εγώ πάντως. Να είστε καλά. Να σας ευχαριστήσω. Εδώ είμαι το Γιάννη το Σαρίδη, είναι δίπλα μου. Δεν ξέρω να τον ρώτησες. Αυτό σημαίνει, Γιάννη, ότι κρατάς αποστάσεις από το κόμμα? Δεν θέλω να μπω στο σχολιάσμα. Εγώ ρώτησα αν... Έχει παγώσει κλένα, γιατί ο Παξιστέμπλος δεν σπάγωσε με την Ένωση Κεντρών. Κοίταξε να δεις κάτι, Δημήτρη, δεν ξέρω αυτή τη στιγμή, δεν μπορώ να σου πω αυτή τη στιγμή. Εγώ περίμενα μία αντίδραση από το κόμμα, τη λογική αντίδραση από το κόμμα στις δηλώσεις και στην εικόνα, στην θλιβερή εικόνα την οποία παρουσίασε ο κύριος Καβαδέλας. Δεν υπήρχε κάποια αντίδραση, δεν μπορώ να σου πω εγώ. Αν το από μία τέτοια επιτελική θέση σημαίνει ότι είναι ανοιχτός και ο δρόμος να φύγεις και από την Ένωση Κεντρών. Όχι, θα κάνω την προσπάθειά μου, θα συνεχίσω να κάνω την προσπάθειά μου στην Ένωση Κεντρών, γιατί είμαι βουλευτής της Ένωσης Κεντρών. Θα προσπαθήσω να αλλάξω ακόμα και με την απλή θέση του βουλευτή κάποια πράγματα στην Ένωση Κεντρών και βλέπω. Βεργινία, συγγνώμη που σας πήρα χρόνο από το δελτίο, αλλά νόμιζα. Όχι, δεν πειράζει, είναι κάτι σημαντικό και μας. Μου είπε ότι έκανα αυτή την κίνηση και θεώρησα ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό να υποθεί στον αέρα. Ναι, απλά και εγώ είπα στον κύριο Καβαδέλα ότι ήταν εντελώς γελίο το περιστατικό. Δεν ξέρω γιατί επέμεινε να το παρατραβήξει κι άλλο ο κύριος Καβαδέλας. Και το ρώτησα κι εγώ αν προφανώς διαφωνεί με τον πρόεδρο, έτσι, γιατί αυτό φαίνεται. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Επομένως, κι αν προλάβω στον Κώστα το Χίτα, θα πρέπει να του πω πράγματα για αυτό που συναντάμε οι δημοσιογράφοι για πρώτη φορά. Τέτοια οργάνωση στο αεροδρόμιο Μακεδονία από την ΦΡΑΠΟ. Θα τα πούμε λίγο αργότερα. Ωραία, καλή συνέχεια και ευχαριστούμε πολύ.